Intro. Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη καινούργιο βίντεο. Τι θα κάνουμε σε αυτό το βίντεο? Ρε μπρο. Δεν είπαμε τι θα κάνουμε. Παρκουροκατάσταση. Α, ναι, θα κάνουμε παρκουροκατάσταση με τη Λιάνθη, την ξαδέρφη του Λευτέρη. What's up? What's up? Πάμε στο βίντεο. Ρε, πες ποιος είναι πίσω από την κάμερα μου. Πες το εσύ! Ωραία, πίσω από την κάμερα είμαι εγώ. Οκ. Χάρηκα. Δεν μου δίνει credit ο Βασίλης, δεν με πληρώνει. Οκ, οπότε άμα δεν Βάλτε στο βίντεο αυτό για να. Ναι, άμα δεν ξαναδείτε βίντεο από μένα ή από το Βασίλη ή να μην λέω ότι είμαι εγώ, ξέρετε τι συνέβη, έσπασε συνεργασία και είναι over. Σήμερα θα μάθουμε στη Λιάνθη ένα precision, ένα drop roll και. Όχι, εντάξει, πλάκα κάνω. Έλα εδώ. Και ένα wall up. Δηλαδή να ανέβει αυτό το βίντεο. Πάμε. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι το drop roll. Επειδή θα να ρίξει αψούδι, θα μου πεις να κάνω αυτό το πλάνο. Λοιπόν, το roll είναι ένας ασφαλής τρόπος να πέσεις. Θα πρέπει να ξέρουν όλοι οι αθλητές και δεν χτυπάς. Δεν χτυπάς, κύριε. Είναι άμα πέφτεις από ψηλά να ξέρεις να προσγειώνεσαι. Το roll ουσιαστικά απορροφάει Τους κραδασμούς. ακριβώς Μπράβο, ρε. Κάτι τέτοιο δεν έκανα εγώ και σπάω στο πόδι. και δεν χτυπάς. Αλλά για να μην χτυπήσεις πρέπει να το ξέρεις καλά. Ωραία. Για πάμε να το μάθουμε στη άμα Λιάνθη. δεν το Εσύ τι ξέρεις κάνεις καλά. εδώ, ρε, έλα στην κάμερα. Τσεκάς. Για αρχή θέλω να κάτσεις έτσι. Βάζεις το χέρι έτσι ώστε να κάνεις roll πάνω από τον ώμο. Και περίμενε, πρέπει Φύγε, δεν θα το τα κάνεις όλα πάτωμα αυτά. να κουμπίσει πιο πολύ εκεί. Λοιπόν, κοίταξε. Δείξτε ρε που πρέπει να κουμπίσει. Όλοι σκέψου ότι έχεις μια νοητή γραμμή. Πρέπει να μπει μέσα το χέρι και να ακολουθήσεις όλο αυτό. Να πάει όχι ευθεία, πρέπει να πάει πλάι. Τραβά μία να τις δείξω. Αυτό ακριβώς. Αυτό. Πάμε. Αυτό έχεις. Μπράβο ρε. Μαλάκα το βάλε first try. Ρι. Editor, βάλε τώρα εδώ πέρα ένα πανηγυρισμό για τη Λιάνθη. Αυτός είναι ο editor. Ωραία. Βάλε το We are the champions. We are Charlie και... Κόρσος από τον Λευτέρη για το τι είναι το drop. Λοιπόν, οι αθλητές όταν πέφτουν από ένα μεγάλο ύψος πρέπει να μην χτυπάνε τα πόδια τους. Για να μην χτυπάνε λοιπόν τα πόδια τους, χρησιμοποιούν μια προσγείωση όπου όλο το βάρος πέφτει μέσα και λυγίζοντας τα πόδια, ο κραδασμός φεύγει. Είναι κάτω πάτο. Θα πετύχει. Άρα, για να μην χτυπήσεις και πονέσεις το πόδι σου, πρέπει όταν πέφτεις να μπαίνεις χαλαρά, να μένεις λίγο και μετά να σηκώνεις. Αυτό θα το Ναι. μαθείς η Λιάνθη. Πώς νιώθεις γι' αυτό? Πώς νιώθεις που δεν θα γίνεις διάσημη, απλά θα σε δουνε 40 άτομα? Εγώ, εσύ και η μητέρα σου. Κι εγώ. Επειδή ανέβασα στο Instagram το link για το βίντεο το προηγούμενο, πήρε 37 views. Let's go, let's go. Εμένα κάτσε, περίμενε μία. Τώρα κάνει μόνο το drop, χωρίς το roll. Ωραία. Μπράβο. Τραβάω. Τώρα Μόνο το drop. κάνε αυτό. Και κλειδά και άμα πας να φύγεις μπροστά πάλι χέρι. Δεν φαίνεται, εννοούσα. Μπράβο. Μπράβο. Respect, man. Πάμε ξανά να κάνεις το ρόλο. Τώρα πάμε να ενώσουμε και τις δύο κινήσεις. Μια κορυφή. Κυρία, θέλει να το καλοποιήσει. Ο Βασίλης. Πιο όμορφος από ποτέ. Κάτω αργά. Damn, smooth as fuck. What an ass, bro. Μην πάρεις φόρα, δεν χρειάζεται. Bro, λέω ρε smooth as fuck, λέγω. What an ass, bro. Το ρολ! Κόψτε. Πρέπει απλά να ενώσω. Έχουμε μερικές τεχνικές δυσκολίες. Bro, σε κάθε βίντεο είναι αυτή εδώ πέρα. Ωραία. Φέρε να τραβήξω εγώ την ξαδέρφη. Φέρε να τραβήξω εγώ την ξαδέρφη. Φέρε να τραβήξω εγώ την ξαδέρφη. Άρχισε το πλάσ, Ανοιχτό είναι. Περίμενε να πάω πάνω. Άρα πηδά Damn! έτσι και μετά ρόλο.
Respect, bro. Respect, bro. Bro, το έβαλες. School. Το βγάλες με τη δεύτερη. Το βγάλες με τη δεύτερη, bro. Μένα ξέρεις πόσο καιρό μου πήρε, πολύ. Ξέρεις πως καιρό μου πήρε εμένα, μία προσπάθεια. Κοίτα το δράμα. Και εμένα, δύο. Flexer. Ψάχνω να βρω το δίσκο. Το επόμενο είναι ένα precision. Follow me, cameraman. Δεν το wall up. Τελευταίο το wall up, precision πρώτα. Να πω κάτι, το precision δεν πρέπει να το μάθω πριν. Σκάσου. Τώρα θα μας το πεις. Όχι, εντάξει, πλάκα κάνω. Λοιπόν, precision θα κάνεις. Τράβε εδώ. Όχι, θα την πάμε κατευθείαν στο πιο μεγάλο. Από εδώ. Τράβε εμένα, ρε. Τραβάει. Ωραία, λοιπόν. Θα κάνουμε τρία Ξανά κόφτα. Πάμε. Πρώτο precision θα είναι από εδώ, εκεί. Δεύτερο precision θα είναι από εδώ, εκεί. Και το τρίτο precision, έλα μαζί μου καλά. Τρίτο από εδώ, εδώ. Αν τα πάει καλά, θα τις βάλουμε και ένα πιο μεγάλο εκεί πέρα. Αλλά αυτό έχει για τώρα. Που θα επιχειρήσει η Λιάνθη, θα είναι από εδώ πέρα, εδώ όπως είπα και πριν. Πάμε. Όπως έμαθα ο Βασίλης. Κοίτα, άμα θες. Είναι πολύ πιο μικρό από όσο φαίνεται. Να ξέρεις, είναι πάρα πολύ. Μη σκοτωθείς όμως. Δεν θα φάμε εμείς το ξύλο μετά. Άιντε. Δεν ετοιμάζομαι. Είναι. Θα σε πάω κάτω. Είναι τόσο. Πόσο ύψος έχεις, Λευτέρη? Πολύ καλή ερώτηση, είναι 72. Πόσο? Εκεί πέρα, ναι. Κάτι. Κάπου τόσο δεν είναι. Όπως όμως ο Βασίλης πριν πάμε. Με το ένα πόδι θα το Δεν κάνω. χρειάζεται να βγει stick. Απλά κάνε αυτό. Εντάξει. Ή στο πάνω. Μην σε φοβείς το κενό, η απόσταση είναι πολύ μικρή. Μπράβο. Respect, bro. Δείτε εδώ το λαγωνικό μας. Πω. Του ξέφυγε η γάτα. Δεν πειράζει. Πάμε να δούμε τώρα, να συνεχίσουμε στο βίντεο, να δούμε την Λιάνθη να κάνει precision jump. Μισό, έρχομαι Κάνε να της δώσω- precision jump. Απ' την άλλη περνάω. Έρχομαι να της δώσω κίνητρο. Ρε, μη χειροδικείς. Λοιπόν, εντάξει το. Ρε, έχουμε φάει μια ώρα, αλλά τελείωνε. Πάμε, έλα, τράβε εδώ, πάμε. Η ζωή εντάφω, κάτετε. Άντε, επιτέλου. Λοιπόν, έλα το αυτό. Μην το ρίχνετε. Ποτέ. Μάλλον ποτέ. Μπράβο. Μην. Ωραία, πάμε level 2. Εντάξει, Level 2, ποδάκι. Κοίτα. Κάντε 60. Σιγά μην το κάνεις. Κάτσε. Level. Απέναντι. Respect. Έλα. Απέναντι δεν θα έρθει γιατί είμαι εγώ. Περίμενε. Respect. Το έχουμε καταντήσει, ρε φίλε, για ένα μεροκάματο. Ναι! Επιτέλους! Δεν πέθανα. Πήρε 300 προσπάθειες, πήγε και είμαστε εδώ μισή ώρα χωρίς να κάνουμε τίποτα. Ναι. Λοιπόν, τώρα, επειδή Κρατήστε δεν την ξέρουμε κάμερα, τι να ρε. βάλουμε για τρίτο level για precision, Ξέρουμε, απλά δεν το κάνει η μπορείς Λιάνθη. πίσω από την κάμερα, θα διαλέξεις το μέρος για τρίτα. Βαράντου. Φέρε να σε Μπράβο. δείξω. Λοιπόν, το τελευταίο μέρος, precision, θα είναι αυτό. Εντάξει, πλάκα κάνω. Θα είναι ένα λίγο μεγαλύτερο από αυτό το precision, από το πίσω. Απλά εδώ θα έχει μεγαλύτερο κοινό και εδώ δεν έχει το βάζει πέρα. Πάμε να το δούμε. Και μετά, Τι να κάνω, είπε. Έλα εδώ. λοιπόν, έλα να δεις. Έλα, μην τρέπεις. Τι να τροφώ. Περιμένετε. Θα πρέπει να κάνεις ουσιαστικά από εδώ, τζάμπ να φτάσει εκεί. Και μετά, αφού το βγάλεις αυτό, άκου τι θα πρέπει να κάνεις. Ναι. Αφού κάνεις jump από εδώ, θα έρθεις εδώ. Οκ. Θα πηδήξεις πάνω σε αυτήν εδώ την κοπανιά και θα κάνεις drop roll. Καρδάω. Είναι πολύ μεγάλο precision, δες τι. Όχι ρε, δεν είναι μεγάλο αυτό το ύψος. είναι Αυτό μικρό λέτε από αυτό. εσείς. Ναι, λέω να κάνει από εδώ να πηδήξει. Δεν θα γλιστρήσω εκεί πέρα. Ω, δεν γλιστράει, δεν Δεν γλιστράει. γλιστράει. Μπαμπά, Θα πηδήξεις. άμα περίμενε. Πώς το κάνω. Έτσι.
Μπάμε δει το βίντεο, συγγνώμη, είπα δεν θα το ξανακάνουμε, αλλά η Λιάννη φταίει τώρα. Ωραία, πρέπει να μην αργήσουμε. Τέλος πάντων, η Λιάννη τυπλά στο τέλος. Αυτό θα κάνει. Αυτό και μετά λέει να κάνω και εκεί να κάνω. Αφού τελειώσεις αυτό, απλά θα έρθεις εδώ, θα Έλα από κάνεις εδώ εδώ καλύτερα, είναι πιο χαμηλά. jump και θα κάνεις drop roll από εδώ πάνω. Δεν κάνουμε αυτό κάνουμε Βάσο. Περιμένετε αν το κάνω κατευθείαν όλο αυτό. Όχι ρε, πρώτα Η θα Λιάννη κάνεις αυτό πρέπει και μετά. να πηδήξει εδώ. Προσοχή την κάμερα, μαλάκα, θα φάω. Δεν είναι πολύ μεγάλο, απλά θα τη φοβήσει λογικά το ύψος. Γύφτη, κρύψτε την κάμερα, θα μας την κλέψει. Ωραία να προσέξεις όμως. Να κάνεις αυτό και drop roll. Ρέστη, κάνε μια τομαλίνα τώρα. Τι ήταν αυτό το 360? Όβα. Να το κάνω με το ένα πόδι. Κάτω και μετά ένα πόδι. Δυνατό. Μπράβο. Respect me. Το μόνο που θέλω να κάνεις είναι να βάλεις το πόδι σου, να σπρώξεις και να βάλεις ύψος. Μαλάκα έγινε σπίδραμα, μπρο. Και όχι γόνατο, Λιάνθη. Όχι, γόρα. Εντάξει. Μαλάκα, δείτε μια μαξάρα, δείτε μια μαξάρα. Να μαγαστεί μια μαξάρα. Για πες. Ποια πέτρα θα βάλω το πόδι. Για τη βία. Είναι τώρα που θα πέσει από εδώ, για πες. Κοίτα, μπορείς εδώ, Λοιπόν, εδώ, θα Πάμε με μπορούμε. ένα αστικό έτσι. εκεί να μην πέσει. Ναι, και να τη γυρίσουμε όλη την Αθήνα μαστικό. Βάλω χέρι. Ναι, και τώρα ένωσε, βάλε χέρια, ένωσε το, πήδα. Χοπ. Πόδι εδώ. Οκ. Βασίλη, Βασίλη. Καλά είσαι. Βάσο. Εδώ το πόδι. Θες κάποιο το χαρά γιατί αν βάλεις την πέσα θα ζεστήσεις. Βρες ένα άνοιγμα όσο τρέχεις, χωράει το πόδι σου και την πρόξεις. Αυτό. Έτσι, respect. Και τώρα βάλεις τα χέρια. Κάτι και εμένα μου το λέει αυτό. Αυτό είναι το βίντεο παιδιά. Η Λιάννη δυστυχώς δεν έκανε όλα τα clips. 2 από τα 3 τα complete είναι εδώ. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε. Κάντε like, subscribe. Και εδώ είναι τα Insta μας γενικά, θα τα βρείτε και στην περιγραφή και τα λέμε στο επόμενο.